Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Παπασωτηρίου και τον κύριο Χατζηβασιλείου. Προτάχθηκε το σημερινό μάθημα της σειράς, γιατί είναι αναγκαίο να βάλουμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο τρέχει ο 20ος αιώνας και στην Ελλάδα, καθώς θα εξειδικεύεται δηλαδή περισσότερο, αλλά δεν μπορούμε να κατανοήσουμε αν δεν έχουμε βάλει αυτή την προοπτική. Μπορώ να σας βάλω και λίγο Ελλάδα. Όχι, δεν και σήμερα. Βεβαίως, Για πάμε. Μπορείτε να μου πείτε σε ποια γεωγραφική περιοχή του πλανήτη ανήκει η Ελλάδα? Καλά, σε πολλές. Σε ποια ήπειρο, ρε παιδιά? Στα Βαλκάνια. Η Ευρασία είναι ήπειρος. Γεωπολιτικά Ευρώπη. Ναι, υπάρχει μια συνένεση για Ευρώπη. Ναι, γεωγραφικά. Και ποια γεωγραφική περιοχή υπάρχει ανατολικά των συνόρων της Ελλάδας? Μην μπερδεύεστε με την Τουρκία, ευρύτερα. Η Ασία. Μέση Ανατολή. Ρε παιδιά, τι είδους Ανατολή είναι αυτή που αρχίζει από τη μέση? Μια στιγμή, γιατί γελάτε? Υπάρχει από Ανατολή, Μέση Ανατολή και μετά αρχίζει η Ευρώπη. Κάτι δεν σας λείπει? Υπήρχε ιστορικά η Εγγύης Ανατολή. Και η Ελλάδα δεν ανήκε στην Ευρώπη στο 19ο αιώνα, ανήκε στην Εγγύης Ανατολή. Που είναι ένας άλλος τρόπος, δηλαδή το Εγγύης Ανατολή είναι πιο καινούριο, το Λεβάντε των Βενετσιάνων ή το Ουτρεμέρ των Σταυροφόρων. Ωραία. Δηλαδή όταν λέω ότι ανήκε στην Εγγύης Ανατολή, μέχρι τη δεκαετία του 50 ανήκε στην Εγγύης Ανατολή. Δεν ήταν Δύση η Ελλάδα. Ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος δεν λέει ότι τρεις είναι οι περίοδοι του ελληνικού έθνους, η αρχαιότητα που παράγει τη φιλοσοφία, ο μεσαιωνικός ελληνισμός με το Βυζάντιο που υπερασπίζεται έναντι των υπολείπων και ο νεότερος ελληνισμός, του οποίου η ιστορική αποστολή είναι, η κυρία Μπενέκη τα ξέρει καλύτερα από μένα αυτά, να εκπολιτήσει την Ανατολή, στην οποία ανήκει. Το 1940, ξέρω, το 1947, όταν γίνεται το δόγμα Τρούμεν, η αμερικανική παρέμβαση στον εμφύλιο πόλεμο τον ελληνικό, η Ελλάδα ανήκει σε ένα τμήμα του State Department, το οποίο λέγεται NEA, Near Eastern Affairs. Δεν ανήκει στην Ευρώπη, στο ευρωπαϊκό τμήμα, δεν είναι στο European Bureau και μέσα στο Near Eastern Affairs ανήκει στο γραφείο ελληνικών, τουρκικών και ιρανικών υποθέσεων, έτσι μας λέει. Το λεγόμενο Βόρειο Κρηπίδο, το που θα συγκρατήσει την πλημμυρίδα των Σοβιετικών. Αυτοί που είναι στη δική μου ηλικία και παρακολουθούν μπάσκετ θα θυμούνται ότι υπάρχει μια ομάδα στο ελληνικό η οποία είναι στη Κεσαριανή το γήπεδο που έφτιαξε το Near East Relief, δηλαδή το ίδρυμα, το Αμερικάνικο Φιλανθρωπικό Ίδρυμα, το οποίο ήρθε να βοηθήσει την αποκατάσταση των προσφύγων. Δεν το είπε South East European Relief. Near East Relief το είπε. Η Ελλάδα δηλαδή είναι ένα πρόσφατο μέλος της Δύσης. Από τη δεκαετία του 50 και μετά γίνεται ανεπιφύλακτα δεκτή ως Δύση. Μέχρι τότε είμαστε και δεν είμαστε. Εντάξει, γεωγραφικά, ναι. Είμαστε στην Ευρώπη γεωγραφικά. Εντάξει, τι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να... Αλλά οργανικά, λειτουργικά, δεν είναι πρόσφατη η ένταξή μας. Αυτή είναι μια διαδικασία η οποία γίνεται κυρίως στη μεταπολεμική εποχή. Το καλύτερο βιβλίο που μπορείτε να διαβάσετε για αυτό το πράγμα, δεν έχει μεταφραστεί στα ελληνικά, William McNeill, The Metamorphosis of Greece in the Post-War Period. Η μεταμόρφωση της Ελλάδας, 1978. Η καλύτερη μελέτη που μπορείτε να βρείτε μιλάει για πολιτική, για οικονομία, για ύπαιθρο
για αστικό τοπίο, για δομές, ας πούμε, που έχουν να κάνουν σχέση με την οικογένεια και χίλια δυο. Δεν έχει κάνει κανείς άλλος τέτοιο πράγμα. Έχει την καλοσύνη να μας ξαναπεί τον τίτλο. The Metamorphosis of Greece. Νομίζω το 78, ναι. Είναι λοιπόν πρόσφατη η εισδοχή μας και η αποδοχή μας ως τέτοιο. Θυμάστε ο Γεώργιος ο πρώτος, δευτερότοκος γιος του βασιλιά της Δανίας, έρχεται στην Ελλάδα να αναλάβει το θρόνο του και 1864 και κάνει αυτή την περίφημη ομιλία. Σκοπός μου, λέει, είναι να δημιουργήσω ένα πρότυπο βασίλειο, ένα ευρωπαϊκό κράτος δηλαδή, εν τη Ανατολή. Ανατολή είμαστε. Μετά γινόμαστε. Απλώς μια που λέμε να βάλουμε στα ευρύτερα. Αυτή η Δύση ενσωματώνει νέες περιοχές. Η Νότια Ευρώπη στην πραγματικότητα γίνεται οριστικά μέλος του ανεπτυγμένου κόσμου σε αυτήν την περίοδο, τη μεταπολεμική περίοδο. Και εμείς και η Ισπανία. Η Ισπανία έχει περάσει 2 αιώνες τεράστιας παρακμής, αν και ήταν παλιά η ισχυρότερη ευρωπαϊκή δύναμη στο 16ο-17ο αιώνα. Η Πορτογαλία το ίδιο. Και κυρίως παίζει μεγάλο ρόλο και στις 3 χώρες αυτές το γεγονός ότι κάνουμε μετάβαση από δικτατορία σε δημοκρατία με πολύ πετυχημένο τρόπο στη δεκαετία του 70. Λοιπόν, μερικές σκέψεις απλώς, μια που λέμε για να βάλουμε και την Ελλάδα στο ευρύτερο. Στην Ανατολή, συγγνώμη, θεωρούσαν μόνο εμάς ή ας πούμε την Οθωμανική Αυτοκρατορία και όλα τα Βαλκάνια? Στην πραγματικότητα όλη η περιοχή των Βαλκανίων αντιμετωπιζόταν έτσι και αρχίζει να εξευρωπαίζεται ή να εκδυτικίζεται. Εμείς μέσω των δομών του δυτικού κόσμου, η Βουλγαρία όμως και η Ρουμανία μέσω των δομών του ανατολικού συνασπισμού, ο οποίος είναι και αυτός ανεπτυγμένος κόσμος, ονομάζεται δεύτερος κόσμος. Λένε, αλλά δεν είναι τρίτος. Για την Ιταλία δεν κάνετε κάτι. Η Νότια Ιταλία είναι μαζί. Η Νότια Ιταλία, η μεταπολεμική, όχι η Βόρεια, έτσι. Η Βόρεια Ιταλία είναι εκβιομηχανισμένη περιοχή. Ας πούμε, νοτίως της Ρώμης αρχίζει μια περιοχή που έχει άλλα κοινωνικά και οικονομικά χαρακτηριστικά. Τα προγράμματα ανάπτυξης της Ελλάδας έχουν πολλά κοινά με τα προγράμματα ανάπτυξης της Νότιας Ιταλίας. Σκεφτείτε δε ότι το 1959, 57 με 59, όταν συντάσσεται το πρώτο πενταετές πρόγραμμα οικονομικής αναπτύξεως από την κυβέρνηση Καραμαλή, και είναι και το μοναδικό πρόγραμμα που εφαρμόστηκε, μετακαλείται Ιταλός ειδικός, καθηγητής Πασκουάλε Σαρατσένο, ειδικός οικονομικής ανάπτυξης και σε προγράμματα Νότιας Ιταλίας. Εκεί περισσότερο δεν μοιάζουμε με το Μιλάνο, δυστυχώς. Και να σας πω κάτι, δεν χρειάζεται να μοιάζουμε. Και το Παλέρμο μου αρέσει. Κύριε καθηγητά, ήθελα να συνεχίσω λίγο για την Ελλάδα και να μας πείτε τη γνώμη σας, όπως και εσείς. Εγώ αισθάνομαι ότι στην πατρίδα μας αυτή την περίοδο και τα τελευταία χρόνια, σαν έχοντας το προσκήνιο έτσι, με πιο εμφανή και πιο ισχυρό τρόπο, τα δύο ρεύματα. Το ένα ρεύμα που κοιτάει προς την Ανατολή, πιο πολύ καταλαβαίνετε να πω, και ένα άλλο που... Βλέπετε εσείς ένα ρεύμα που κοιτάει στην Ανατολή. Και πού κοιτάει? Το άλλο στην Ευρώπη. Με πού κοιτάει? Ωραία, να κοιτάξω στην Ανατολή. Ποιον θα δω στην Ανατολή σήμερα, δηλαδή? Πείτε μας, έτσι. Καταλαβαίνετε θέλω να πω. Έχει μια δυναμική αυτό πάντως, έχει μια απόλυση. Πολιτικά μιλάτε, ιστορικά? Όχι. Σαν χαρακτηριστικό της Ελλάδος, των ανθρώπων που κατοικούν στη χώρα μας. Κοιτάξτε, να πω εδώ ένα σύντομο, ότι στην Ευρώπη υπάρχουν 2 διαφορετικές τάσεις σχετικά με τον ευρύτερο ελληνισμό και τη μακρά διαδοχή πολιτισμών που γνώρισα. Η μία λέει, οι καταβολές του δικού μας πολιτισμού είναι στην αρχαία Ελλάδα. Και η δεύτερη λέει, οι καταβολές του πολιτισμού μας είναι στο Βυζάντιο. Αν πάτε στις Σόφιες, το κεντρικό πανεπιστήμιο της Σόφιας, είναι Κύριλλος Μεθόδιος. Όπως εμείς είμαι Πλάτωνα, Σοκράτη, στην Ακαδημία μας, εκεί είναι Κύριλλος Μεθόδιος. Οπότε,
Αυτές οι τάσεις αντιμετωπίζονται σε κάποιο βαθμό στην ελληνική κοινωνία. Εγώ σας βεβαιώνω ότι αισθάνομαι πολύ έντονα ότι ενσωματώνω τη βυζαντινή παράδοση στη δική μου προσωπικότητα και κοσμοαντίληψη και δεν αισθάνομαι πολύ ανατολικός. Εν πάση περιπτώσει, κοιτάξτε, είναι λογικό μέσα σε μια εποχή μεγάλης αναστάτωσης και κοινωνικής έντασης να βγαίνουν διάφορες, ας πούμε, δεν πιστεύω ότι αυτό που βλέπω γύρω μου είναι μια έκκληση προς έναν ανατολισμό. Αλλά? Διότι δεν νομίζω ότι κάποιος, δηλαδή προς ποιον ορίζουμε ανατολισμό. Δώστε μου τα κοινωνικά και χαρακτηριστικά, τα ανθρωπολογικά χαρακτηριστικά, τα θεσμικά χαρακτηριστικά. Τι είναι αυτό που λέμε ανατολή? Είναι περισσότερο μία διαμαρτυρία, νομίζω, παρά μία θετική πρόταση. Δεν υπάρχει αυτή η θετική πρόταση. Δεν υπάρχει κάποιο μοντέλο για να ακολουθήσεις. Το 1947 υπήρχε. Σήμερα δεν το βλέπω, δεν μου το έχει δείξει και κανείς. Δεν νομίζω βέβαια να εννοείτε, όχι εσείς, ή να εννοείτε εσείς ότι, ξέρω εγώ, η Ελλάδα θα πάει με το Ιράν. Τις φαντάζεστε όλες αυτές με Φερεζέ? Δεν μπορεί να γίνει. Έχει επέλθει η μεταμόρφωση της Ελλάδας. Τώρα... Αναφερθήκατε όλοι οι δύο αξιότιμοι καθηγητές στη Δύση. Τη Δύση με πολιτική έννοια περισσότερο. Η έννοια του δυτικού πολιτισμού είναι διαφορετικό από ό,τι έχω καταλάβει. Και νομίζω ότι το αναφέρετε κάποια σημεία. Η δυτική κουλτούρα, ο δυτικός πολιτισμός περιλαμβάνει τις ευρωπαϊκές χώρες, τις βορειοαμερικάνικες, βασικά όλη την Αμερική και τις λατινικές χώρες και την Αυστραλία. Αυτό, εγώ το έχω στο μυαλό σαν δυτικό πολιτισμό. Ενδεχομένως σε αντιπαράθεση πλέον με Κίνα, Ιαπωνία, με άλλες χώρες ή με Αφρική, που είναι επίσης πολιτισμικά σε διαφορετικούς χώρους. Δεν συγκρίνω. Είναι άλλη βάση. Οπότε, άλλο ο δυτικός πολιτισμός, άλλο πράγμα, και άλλο η Δύση που μας μιλήσετε γι' αυτό σήμερα. Το ένα είναι πολιτικό. Όχι. Πώς μπορεί να είναι άλλο πράγμα? Όχι. Θέλω να πω ότι έχουμε π.χ. κοινή παιδεία. Βασικά η εκπαίδευσή μας βασίζεται σε κοινές βάσεις. Στην Ευρώπη, στην Αμερική και στην Οκεανία. Φοβάμαι ότι δεν έχουμε στην Ελλάδα κοινή με τους άλλους, αλλά δεν. Μπορεί κανείς να πει το εξής, ότι παλιά στην ιστορία υπήρχαν 4 μεγάλα κέντρα πολιτισμού στην Ευρασιατική πυρωτική μάζα. Ευρώπη, Μέση Ανατολή, Ινδία, Κίνα. Τι είναι τα στοιχεία του Ευρωπαϊκού Πολιτισμού? Ελληνική φιλοσοφία, ρωμαϊκό δίκαιο, χριστιανική θρησκεία. Ήταν κοινά σε όλους. Αυτό που ενώνει και θεωρούμε δυτικό. Με αυτή την έννοια μπορεί να πει ότι υπήρχε ένας ευρωπαϊκός πολιτισμός που κυριάρχησε στο δυτικό ημισφαίριο, κυριάρχησε στην Αυστραλία και είναι διαφορετικό. Δηλαδή, αν πάτε τώρα σε έναν Κινέζο και το πείτε «Α, ο Παρθενώνας», δεν έχει κάποια σημασία για τον Κινέζο. Και δεν χρειάζεται, ναι. Όπως εμείς δεν ξέρουμε ποιος είναι ο δικός του Παρθενώνας. Ενώ ένας Αμερικανός ξέρει αμέσως τι είναι ο Παρθενώνας. Είναι ένας Αυστραλός. Με αυτή την έννοια υπάρχει ένας πολιτισμός που έχει θέσει καταβολές στην αρχαία Ελλάδα, Ρώμη και χριστιανοσύνη. Τα πολιτισμικά χαρακτηριστικά. Το λέγω προτεσταντισμό. Αυτό πάνω το ίδιο πράγμα λέω, ότι αυτό που αναλύσαμε σήμερα εδώ, που εσείς αναλύσατε και εμείς απολαύσαμε, ήταν για πολιτικά, και δεν εννοώ στενά πολιτικά. Αλλά ο όρος πάντως δεν υπήρχε πάντα δικός πολιτισμός. Δηλαδή ήταν ευρωπαϊκός, ευρωγενής, χριστιανικός, χριστιανοσύνη, μετά λέγανε χριστιανοσύνη. Σε αντιστοιχεία με το Ισλάμ και άλλους πολιτισμούς. Νομίζω ο όρος δυτικός πολιτισμός είναι μεταπολεμικός. Το Rise of the West στην Ακαδημία, αλλά κάτι λέγατε, ναι. Όχι, αυτό, ότι είπατε και εσείς ότι δεν γνωρίζουν π.χ. στην Κίνα σε βάση, ενώ π.χ.
Η Πολωνία ήταν στο Ανατολικό μπλοκ. Ήταν Ανατολή για αρκετές δεκαετίες του 20ου αιώνα, όμως είναι κομμάτι του δυτικού πολιτισμού. Με την έννοια ότι Πλάτωνα και Αριστοτέλη διδάσκονται. Κοιτάξτε, Πλάτωνα και Αριστοτέλη διδάσκονται και στη Σοβιετική Ένωση, μην νομίζετε. Γι' αυτό σας λέω ότι ο Βίλιαμ Μακνίλ θεωρεί το κομμουνιστικό σύστημα ως μια παραφιάδα της Γαλλικής Επανάστασης. Είναι πολύ πιο συνθετικός από ό,τι είμαστε εμείς. Ακούστε, για την Πολωνία, ειδικά που λέτε, ειδικά Πολωνία, Τσεχοσλοβακία, Ουγγαρία και φυσικά Ανατολική Γερμανία. Τώρα δεν σας λέω τι είναι, αλλά σας εξηγώ ότι στον μεταπολεμικό δυτικό κόσμο αυτές οι κοινωνίες θεωρούνται δυτικές κοινωνίες εν αιχμαλωσία. Δεν θεωρούνται ανατολικές κοινωνίες. Και να σας πω και κάτι. Εδώ πέρα είπα προηγουμένως, η Ελλάδα, η οποία χτυπούσε την πόρτα της προπολιτισμένης εσπερίας, κατάφερε να γίνει μέλος της Δύσης, λέω από τη δεκαετία του 50. Ξέρετε, η Ουγγαρία ήταν η καρδιά της Ευρώπης επί αιώνες, όταν εμείς ήμασταν υπό Οθωμανική κυριαρχία. Εγώ δεν είμαι έτοιμος να θεωρήσω την Ουγγαρία ανατολικό μέρος ενός ανατολικού πολιτισμού. Αντιστοίχως η Πολωνία. Έτσι. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι πιο ασφαλές να μιλήσεις για πολιτικές εξελίξεις ή για διεθνείς εξελίξεις παρά για πολιτισμούς που εκεί τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται φαραωνικά σε μέγεθος και να κινούνται με όρους αιώνων και όχι με όρους δεκαετιών. Αλλά κατά τη γνώμη μου δεν μπορεί να υπάρξει πολιτικά μια Δύση, εννοώντας με την έννοια της πολιτικής ιδεολογίας, της πράξης και όλα κτλ., χωρίς να υπάρχει ένα αντίστοιχο πολιτισμικό υπόβαθρο. Δεν είμαι θειασότης της θεωριών περί πολέμων πολιτισμών, έτσι, αλλά είναι απαραίτητο να υπάρξει. Αν δεν υπάρξει το πολιτισμικό υπόβαθρο, γίνεται απλώς άσκηση ισχύως και κινησμός. Και εμείς γιατί να μην θεωρηθούμε κι εμείς ότι είμαστε ένα αιχμαλωσία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, ένας δυτικός πολιτισμός. Δηλαδή, δηλαδή, αν η Ουγγαρία, Τσεχία ήταν όλα αυτά Ανατολή είναι αιχμαλωσία, Ευρώπη, συγγνώμη, είναι αιχμαλωσία, γιατί και η Ελλάδα δεν ήταν το ίδιο. Σήμερα. Όχι, τότε, γιατί δεν θεωρούνταν το ίδιο. Την Οθωμανική. Δηλαδή, ξαφνικά εμείς πώς περάσαμε να θεωρούμαστε. Μα η Ελλάδα έτσι κατάφερε και δέχτηκε και έπεισε τις ευρωπαϊκές χώρες, παρά το γεγονός ότι ήταν πάρα πολύ έτσι, ριζοσπαστική η ελληνική εθνική ιδεολογία. Έπεισε ότι είναι ένας λαός, ένα έθνος, ωραία, εν αιχμαλωσία υπό έναν ασιατικό δεσποτισμό. Η ιστορία δεν αναιρεί αυτό, ήταν ένα έθνος εν αιχμαλωσία. Και έτσι έπεισε και τους δυτικούς. Για να βοηθήσουν το Ναβαρίνο. Χωρίς το Ναβαρίνο. Ναι, άρα γιατί να θεωρούμαστε, άρα δηλαδή περάσαμε να μας βλέπουν ξαφνικά Ανατολή. Δηλαδή δεν ήμασταν Ανατολή, είπατε, όπως είπατε. Σας εξήγησα και εμείς βλέπαμε τον εαυτό μας ως Ανατολή. Άρα είναι η νοοτροπία μας, όχι η ιστορία μας. Και ίσως αυτό που βλέπουμε στην ελληνική κοινωνία σήμερα είναι η νοοτροπία. Δεν έχει απελευθερωθεί ποτέ από μια Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτό δεν θα σχολιάσω. Και είναι ίσως και το κυριότερο. Αλλά κοιτάξτε, αυτό που εννοώ. Δηλαδή ουσιαστικά η προπαγάνδα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έπεισε τους Έλληνες. Όχι, αυτό που εννοούσα προηγουμένως είναι ότι η Ουγγαρία, οι Ούγγροι, οι Πολωνοί, οι Τσέχοι, ειδικά οι Ούγγροι και οι Τσέχοι που είναι μέλη της Αυστριακής Αυτοκρατορίας μετέπειτα Αυστρο-Ουγγαρίας, ότι είναι η καρδιά της Ευρώπης, είναι η κατεξοχήν Ευρώπη. Σε εποχές που οι Έλληνες εκόντες άκοντες εν αιχμαλωσία ή όχι, επί αιώνες όμως, ζούσαν σε ένα άλλο πολιτικό, πολιτιακό, θεσμικό, οικονομικό, κοινωνικό, άλλη πραγματικότητα. Ναι, αυτό δεν τους εντάσσει όμως εκεί. Δεν τους εντάσσει από την πραγματικότητα. Δεν ισχυρίζομαι ότι οι Έλληνες είναι ανατολικός λαός. Λέω όμως ότι δεν θα, απαντώντας στον κύριο πέρα, ότι δεν
Η ιδέα προσπαθούσα να εξηγήσω ότι στην αντίληψη του μεταπολεμικού δυτικού κόσμου οι Πολωνοί, στους οποίους αναφέρθηκε, δεν είναι Ανατολική Ευρώπη ακριβώς. Είναι δικός τους λαός εν αιχμαλωσία. Αυτό προσπαθούσα να εξηγήσω. Ναι. Είναι η κυρία πρώτα. Η κυρία άλλη πρώτα είχε ζήσει και θα κλείσει. Εγώ, εμένα λέτε. Ναι. Ήθελα να σας ρωτήσω σε σχέση με αυτό που είπατε με το σύστημα αξιών, το οποίο στηρίζεται αυτό που λέμε Δύση. Είπατε ότι εκτός από το θεσμικό πλαίσιο υπάρχει ένα σύστημα αξιών. Θέλω να σας ρωτήσω ποιες είναι αυτές οι αξίες. Απάντησε ο κύριος Παπασωτηρίου. Είναι πάρα πολλές, καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να σας κάνω κατάλογο, αλλά κατά βάση είναι τα ηθικά συστήματα και οι πολιτιακές και κοινωνικές πρακτικές που προέρχονται από το ρωμαϊκό δίκαιο, η έννοια του νόμου, προέρχονται από την αρχαία ελληνική φιλοσοφία, η έννοια της ελευθερίας, και από τη χριστιανική ηθική. Χωρίς να σημαίνει ότι αν κάποιος δεν είναι χριστιανός, δεν είναι δυτικός, έτσι. Αλλά αυτό που ονομάζουμε δυτικός πολιτισμός έχει αναμφίβολα ιστορικά κατά μεγάλο τρόπο επηρεαστεί από τη χριστιανική ηθική. Αυτά τα αξιακά συστήματα υπάρχουν. Αν και μπορεί να πάρουν διαφορετικό περιεχόμενο ανά εποχή, έτσι, εννοείται αυτό. Πού θεωρείτε ότι απέτυχε ο δυτικός πολιτισμός και έχουμε τη ραγδαία εξάπλωση του μουσουλμανισμού? Του μουσουλμανισμού. Του Ισλάμ. Αυτό δεν είναι αποτυχία. Αυτό δεν είναι αποτυχία του δυτικού πολιτισμού, είναι αποτυχία του προγράμματος του αραβικού εθνικισμού, το οποίο εισάρχονται κυρίως στο Νάσερ. Του κοσμικού εθνικισμού. Του κοσμικού εθνικισμού που προσέβλεπε σε μια μεγάλη πρόοδο του αραβικού κόσμου. Αυτό τσακίστηκε με τον πόλεμο των 6 ημερών του 1967. Και την επόμενη δεκαετία αρχίζει το φαινόμενο του πολιτικού Ισλάμ, του ριζοσπαστικού Ισλάμ. Όταν λέτε εξάπλωση του μουσουλμανικού, τι εννοείτε? Εξαπλώνεται με ραγδαίους... Όταν λέτε εξαπλώνεται, τι εννοείτε? Δηλαδή, εννοείτε ότι κερδίζει νέα εδάφη? Ναι. Ποια είναι τα νέα εδάφη που κερδίζει? Πρόσφατα άκουσα και στην Αμερική. Ναι. Στους Μαύρους της Αμερικής. Άκουσα πρόσφατα ότι γίνονται Ισλαμιστές. Αυτό είναι πολύ μικρά ρέματα. Η συντριπτική πλειονότητα των Αφροαμερικανών είναι αθεΐσκοι χριστιανοί. Να έχετε υπόψη σας ότι ιστορικά, όσο και να σας φαίνεται, μπορεί να σας φαίνεται σε ένα ελληνικό κοινό περίεργο, ιστορικά είναι πολύ πιο συχνό το φαινόμενο του εξ-Ισλαμισμού παρά του χριστιανισμού μουσουλμάνων. Δηλαδή, πολύ πιο μαζικά είναι τα φαινόμενα χριστιανών που έγιναν μουσουλμάνοι παρά μουσουλμάνων που έγιναν χριστιανοί. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά, ναι, γενικά. Μιλώ δηλαδή από τον 10ο αιώνα μέχρι... ή από πιο πριν. Να θυμίσετε λίγο το όνομα του βιβλίου που λέγατε, που αναφερθήκατε πριν για τις αξίες, όταν λέγαμε για το έθνος το αμερικάνικο, που είπατε για τη σκοτεινή πλευρά της αμερικανικής δημοκρατίας. Αυτό είναι The Liberal Tradition in America, του Louis Hartz. Πώς λέγεται? The Liberal Tradition in America. Είναι βιβλίο που για να το κατανοήσει κανείς να ξέρει πολύ, όχι μόνο αμερικανική, αλλά και αγγλική ιστορία. Έχει μια πρόταση που λέει If you take Wellington out of Macaulay, you get Alexander Hamilton. Το οποίο πρέπει να ξέρεις και το Wellington και το Macaulay και τον Alexander. Αλλά έτσι αυτό είναι το βιβλίο και εγώ το χρησιμοποιώ στα μεταπτυχιακά μου μαθήματα στο μάθημα αμερικανικής φοράδας. Το διδάσκω. Δεξιά. Μια παρατήρηση. Απλά όταν... Πιο δυνατά. Εγώ πρέπει να λίγο είμαι άρρωστη. Ωραία, μπορεί να το πει κάποιος μετά από μένα που μιλάω πιο δυνατά. Όταν συζητάμε λίγο για το θέμα του πώς βλέπουμε μέσα από την ιστορία, ας πούμε, τους Έλληνες κατά διάφορες περιόδους
και πώς βλέπαν τους Έλληνες επίσης από έξω κτλ. Δεν ξέρω γιατί, ίσως εγώ νιώθω ότι μάλλον αφήνουμε απ' έξω το πώς έγινε αυτή η μεταβολή πολιτισμική, τη ρωμαϊκή εποχή, διαφόρων θεσμών ή πώς συνεχίστηκαν ή σε τι βαθμό συνεχίστηκαν, ώστε τελικά να λένε ότι υπήρξε ένα τέλος, ας πούμε, του αρχαίου κόσμου, γιατί παραδεχόμαστε ότι υπήρξε, ας πούμε, ένα τέλος. Ωστόσο, σίγουρα κάποιοι θεσμοί επιβίωσαν ως ένα βαθμό, αλλά φάνηκε αυτό, ας πούμε, να είναι τελείως οικειοποιήσιμο, ας πούμε, σήμερα από τους Έλληνες και να μην θεωρείται η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που μετεξελίχθηκε σε χριστιανική μια επίσης πολιτική κατάκτηση. Δηλαδή, τη θεωρούμε, ας πούμε, μια ελεύθερη περίοδο. Δηλαδή, όταν μιλάμε για κατάκτηση, ας πούμε, θεωρούμε ότι ήταν κατακτημένοι στους Ανατολικούς και δεν θεωρούμε ότι ήταν κατακτημένοι στους Δυτικούς, συνήθως. Ή δεν μιλάμε για την περίοδο των Σταυροφοριών, δηλαδή, που ήταν κατακτημένοι από Δυτικούς. Εκεί δηλαδή τι, ήτανε. Δηλαδή αυτή την περίοδο γιατί δεν τη βλέπουμε. Και λέμε δυστυχώς, ας πούμε, οι Έλληνες είναι έτσι σήμερα, διότι είναι 400 χρόνια, ας πούμε, υπό Οθωμανική κατοχή, που βέβαια και αυτό ποικίλει. Αλλά δεν αναφερόμαστε και στα 200 χρόνια της εποχής της κατάκτησης από Δυτικούς. Δηλαδή εκείνη την περίοδο ήταν ευτυχισμένη. Ας πούμε, θέλω να πω προφανώς τα οκλοποιώ τρομερά έτσι που λέω ήταν ευτυχισμένη, αλλά θέλω να πω. Είναι εξηγήσιμο. Ναι, είναι εξηγήσιμο. Εγώ μπορώ να σας πω πολλά πράγματα. Αξίζει να το. Αλλά νομίζω το πιο χρήσιμο είναι να δούμε. Σκεφτόμαστε με όρους μιας διαδοχής πολιτισμών. Δηλαδή έχουμε αρχαϊκούς, κλασικό ελληνικό, ελληνιστικούς, ελληνορωμαϊκό, βυζαντινό, τους πολιτισμούς των λεβαντίνικων περιοχών του Αιγαίου Ιόνια, συν της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και το νεοελληνικό και πιθανόν κάποια στιγμή δούμε και έναν ελληνοευρωπαϊκό. Έναν ελληνοευρωπαϊκό, αν προχωρήσει η Ευρώπη. Προσέξτε τώρα. Εμείς λέμε είμαστε τα πόδια των αρχαίων Ελλήνων. Οι Βυζαντινοί δεν το έλεγαν αυτό. Δεν τους ενδιαφέρον. Δεν τους ενδιαφέρον. Όταν οι Δυτικοί τότε έλεγαν στους Βυζαντινούς είσαστε Έλληνες, τότε ήταν κράτος μέλη. Αν είναι ελληνικό βασίλειο, όχι, εμείς είμαστε Ρωμαίοι. Βασιλεύς των Ρωμαίων. Δεν μπορείς να λες βασιλεία των Ελλήνων. Στον 9ο αιώνα. Άρα, άλλος πολιτισμός. Η τάση να βλέπουμε τους Βυζαντινούς και τους παππούδες. Άλλος πολιτισμός. Έχει κάποια κοινά στοιχεία όλοι αυτοί οι πολιτισμοί. Αλλά ο καθένας έχει και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Πρέπει να καταλάβουμε ότι εμείς, με την έντονη τάση των αρχαίους Έλληνες, αυτό ξεκινάει εμείς το 18ο. Όχι, από τα χρόνια του Βυζαντίου. Στα τέλη του Βυζαντίου, όσο πιο πολύ περιορίζεται σε πιο ελληνικές περιοχές, αρχίζει και ειδικά μετά το 1204, ξέρετε, η επιστημονική ιστοριογραφία λέει ότι η γένεση του νέου ελληνισμού, δηλαδή του νεότερου ελληνικού έθνους, έχει τις ρίζες της το 1204, όχι το 1483. Επίσης, εγώ δεν καταλαβαίνω τι νεωτερικό συμβαίνει τότε. Ποιο είναι το πραγματικά νεωτερικό στοιχείο, δηλαδή ποιο είναι το κριτήριο νεωτερικότητας που χρησιμοποιείται εκεί. Δηλαδή. Για τη δική μας περίπτωση, γενικά. Καλά, και γενικά αλλά για τη δική μας, μια που μιλάμε και είπατε για το 1200. Σε όλη την Ευρώπη υπάρχουν μεταξύ του 11ου και του 13ου αιώνα, σε όλη την Ευρώπη υπάρχουν δείγματα μιας, δεν θα σας πω ολοκληρωτική συγκρότηση ενός έθνους, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι και η ελληνική εθνική συνείδηση σήμερα είναι διαφορετική από ό,τι ήταν πριν από 50 χρόνια. Εξελίσσονται αυτά μέσα στον χρόνο. Αλλά οπωσδήποτε μεταξύ 11ου και 13ου αιώνα σε όλη την Ευρώπη υπάρχει μια μεγαλύτερη συνειδητοποίηση ότι μπορεί να ανήκουμε σε διαφορετικές ομάδες, εθνικές ομάδες. Αντί σε μια χριστιανίτας, έτσι γενικά και αορίστως είμαστε όλοι χριστιανοί. Το τι νεωτερικό συμβαίνει, ξέρετε, αυτά δεν γίνονται στην ιστορία τόσο μεγάλες διαδικασίες, σε τόσο μεγάλη έκταση, γίνονται πολλές φορές μέσα από επώδυνες, σταδιακές και μακρόχρονες διαδικασίες. Δεν νομίζω ότι θα βρείτε κανένα ευρωπαϊκό λαό ο οποίος να μπορεί να σας πει το έθνος μου γεννήθηκε στο τάδε μευτήριο εκείνη την ημέρα, εκείνη την ώρα. Δεν γίνονται έτσι αυτά. Είναι πολύ μακρές διαδικασίες. Τώρα, για το ζήτημα που λέτε, γιατί καταρχήν υπάρχει ένα μεγάλο ερώτημα, κυρίως στο φιλοσοφικό επίπεδο, για το εάν ήταν συμβατός ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός με τον χριστιανισμό. Είναι κάτι το οποίο συζητήθηκε πάρα πολύ
σε επίπεδο δεν είμαι αρμόδιος για να σας ενημερώσω για αυτά τα πράγματα, αλλά η άποψη που νομίζω ότι επικρατεί και εγώ την καταλαβαίνω, είναι ότι ενώ θεωρητικά είναι δύσκολη αυτή η σύναψη, επειδή είναι ανθρωποκεντρικές θεωρήσεις και οι δύο, είναι θεωρητικά δυνατό να γίνει. Υπ' αυτήν την έννοια, κοιτάξτε, η ρωμαϊκή κατάκτηση κατέληξε σε ένα ρωμαϊκό κράτος που το οικειοποιηθήκαμε όμως. Άμα σας πούνε ότι είστε Ρωμιά, καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά τι σας λένε. Και προέρχεται από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, έτσι δεν είναι? Γιατί δεν συζητάμε για τη φραγκική κατάκτηση τον 13ο-14ο αιώνα? Διότι ξεχάστηκε. Ενώ αντίθετα, πολύ περισσότερο, δεν είναι δίκαιο αυτό που λέω, αλλά έτσι είναι η ζωή, πολύ περισσότερο έμεινε στη μνήμη η Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία όχι στην αρχή της, προσέξτε, όχι στους πρώτους αιώνες της τουρκοκρατίας, αλλά στους τελευταίους διακρινόταν σαφώς από μια κοινωνική οπισθοδρόμηση. Και αυτό έμεινε ως μνήμη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πιστέψτε με ότι το 1500, εγώ δεν είμαι καθόλου βέβαιος ότι ήταν προτιμότερο να περάσει υπό φραγκική κυριαρχία και όχι υπό Οθωμανική. Καταλαβαίνω ότι αυτό που λέω μπορεί να με κάνει, πολλοί Έλληνες μπορεί να με θεωρήσουν προδότη, αλλά ορίστε. Όχι, γιατί μπορούσες να έχεις εκκλησία αν μη τι άλλο. Ναι, το δηλώνει και τότε. Ναι. Και δεν εννοώ το καλύτερα τουρκικό σαρίκι παρά παπική τιάρα. Δεν εννοώ αυτό. Μιλώ εντελώς ρεαλιστικά. Απλώς ξεχάστηκε. Πέρασε μια άλλη περίοδος, αυτή η περίοδος ήταν πάρα πολύ μακρά και από αυτήν την περίοδο θυμόμαστε τις πιο άσχημες ώρες της που είναι στο τέλος και που πια ήταν ένα προνεωτερικό σύστημα, ουσιαστικά, το οποίο επιβίωνε λόγω αδράνειας, πολλές φορές καταπιεστικά, μέσα σε μια νεωτερικότητα την οποία οι χριστιανοί πληθυσμοί του τη ζούσαν. Δηλαδή, αν είστε έμπορος από τις Πέτσες, πλειοκτήτης, έτσι, ζείτε πλήρως σε ένα νεωτερικό κόσμο, ενώ το καθεστώς γύρω σας δεν είναι νεωτερικό. Επομένως, μένει στη μνήμη σας, μένει στη μνήμη του λαού στον οποίο ανήκετε, εκείνη η εμπειρία και όχι άλλη. Δεν είναι δίκαιο, έτσι είναι η ζωή. Ευχαριστώ πολύ.